Αλλαγή θερμουίτ. Βγάζουμε πρώτα τον τροχό. Βήμα βήμα θα το ανεβάσουμε. Οπότε τακώνουμε τα αμάξι, βάζουμε το γρίλο, βάζουμε 17 κλειδί και το σηκώνουμε. Βγάζουμε τροχό. Βήμα, βγάζουμε τη βίδα της σταυροκατσάβιδη. Τρίτο βήμα, λύνουμε το χειρόφρενο. Χτυπάμε το ταμπούρο για να ξεκολλήσει. Και το άλλο βήμα είναι να βγάλουμε την τάπα. Οπότε με ένα κατσαβίδι για να ξεκολλήσει. Θα τα ανεβάσουμε βήμα βήμα να τα δείξουμε. Έχουμε βγάλει την τάπα και τώρα έχει μέσα μία βίδα, ένα παξιμάδι το οποίο είναι τριαντάρι. Πολύ σφινό τριαντάρι. Πατάει ένας φρένο. Αν και δεν χρειάζεται φρένο βασικά. Δεν χρειάζεται τίποτα. Δεν χρειάζεται φρένο, βγαίνει κατευθείαν. Λοιπόν, αυτό εδώ μέσα είναι η ρέγουλα και μας δείχνει, βασικά είναι αυτόματη η ρέγουλα και μας δείχνει άμα είναι τραβηγμένο κάτω-κάτω αυτό, κάτω-κάτω και δεν είναι εδώ ψηλά, πάει να πει ότι είναι φαγωμένα τα τακάκια. Άμα είναι, θα τα δείτε και καινούρια, οπότε έτσι το καταλαβαίνεις. Αυτός είναι, καθώς βγάζουμε τη βίδα το τραβάμε και βγαίνει αυτό εύκολα κατευθείαν. Οπότε το επόμενο βήμα είναι να βγάλουμε τα ελαττήρια. Είναι να βγάλουμε τα ελαττήρια για να πάρουμε στο χέρι τα θερμουίτ. Καλά. Είναι λίγο ζόρικα. Βγάζουμε μετά και αυτές τις ασφάλειες, τις οποίες είναι, το σπρώχνουμε μέσα και το γυρίζουμε, το πιέζουμε γιατί έχει αυτά εδώ τις ασφάλειες, αυτούς τους πύρους. Και το ένα, δείτε το και το άλλο. Πιάσουμε χειροκοπή, βάζουμε πίσω κόντρα το χέρι να βρούμε τον πύρο και το γυρίζουμε στη θέση που χρειάζεται για να βγει. Okay. Και συνεχίζουμε παρακάτω. Και να το χειροφρένο. Βάζουμε και τη ντίζα του χειροφρένου. Να βρω το κατάλληλο σημείο. Έχει κατάλληλο σημείο να έχει μια εγκοπή. Κοίταξε. Ακόμα. Κοιτάξτε, έκασε. Ορίστε, πάει αυτό. Τώρα μένει να συναρμολογήσουμε έξω πρώτα τα τακάκια, τα θερμουίτ βασικά και μετά βάζουμε λίγο γρασάκι εκεί που πατάει λίγο τα θερμουίτ και ανοιγοκλίνουν και εκεί στη βάση του. Λίγο όμως, όχι πολύ. Και θα συναρμολογήσουμε τα θερμουίτ για να μπουν πάνω. Θα σας δείξουμε τα βήματα. Παίρνουμε το καινούριο το τακάκι με τη μπλάκα και το βάζουμε κάπως έτσι για να το λίγο να το δούμε πλαγιά. Για να το δούμε έτσι μπαίνει. Βλέπετε πως είναι. Βάζουμε τη ρέγουλά του. Αυτή είναι. Τη βάζουμε έτσι. Θα σας το δείξουμε μετά και ολοκληρωμένο πως είναι. Και τώρα βάζουμε το ελαττήριο. Είναι πιο εύκολο να μπει με ένα σκηνάκι τραβηχτό. Λοιπόν, το βλέπουμε πως είναι, έχει μπει όλο αυτό εδώ κανονικά. Πρέπει να βάλουμε και το ελαττηριάκι της ρέγουλας, η οποία είναι αυτή εδώ, τώρα θα δείτε.
Έτοιμο, βλέπετε τώρα πως είναι το ελαττηριάκι της ρέγουλας, το βλέπετε τώρα πως είναι, ενώ πριν ήταν τραβηγμένο μέχρι εδώ κάτω. Τώρα επειδή είναι καλή η ρέγουλα είναι εδώ. Ορίστε, τώρα το τοποθετήσουμε πάνω. Λοιπόν, βάζουμε πρώτα την τίζα του χειροφρένου. Είναι λίγο ζόρια. Ορίστε. Εντάξει, ντίζα. Και τώρα τοποθετούμε τις ιαγώνες. Και επόμενο βήμα, τα βάζουμε όλα στη θέση τους, να βάλουμε τα ελαττήρια. Τοποθετούμε τις ασφάλειες αυτές, όπως τις βγάλαμε ακριβώς το ίδιο πράγμα, απλά τις κρατάμε με το δάχτυλο, βάζουμε και τα ελαττήρια. Ωραία, έτοιμο. Τώρα θα βάλουμε το μουαγέτο εδώ. Βάζουμε λίγο γρασάκι, σουρλεμανάκι μέσα για να μπει στον άξονα. Θα βάλει την άλλη φορά, βλέπεις. Ναι, θα βάλουμε και μέσα λίγο στο... Βάζω. Λοιπόν, ναι. Έτοιμο για να μπει και το... Ωραία. Βάζουμε μετά το τριαντάρι το παξιμάδι και το μαζεύει. Οπότε βάζουμε το ταμπούρο, τοποθετούμε το καπάκι και τη βιδούλα του αυτή και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τον τροχό.